Τι έκανα μακάκα. Ξεκινάω καινούργιο γιατί έκανα μαλακία για το στομάτι. Τι κάτω τώρα μαλάκα. Σωστός. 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 Κάνε σωστά, έλα. Έλα, έχω ξεκινήσει. Σου να χάρη λήψη πρώτη. Πάμε. Άντε. Αρχίζω και κουράζομαι. Πού θα τη φάω. Τη μάπα. Τι μάπα ρε μαλάκα. Στη μάπα να τη ρίξει ρε μαλάκα. Κάτσε. Πατήν. Πατήν. Ω, ετοιμάζει αντίπεινα ο Χάρης. Τι κάνεις μωρί, ούτε το σιπίδο που κατεβάζεις. Σε χώνω. Έλα εδώ. Death spike. Fireball. Μαλάκα. Το κάμεραμαν. Ποιο κάμεραμαν, έχω το κινητό ρε βλάκα. Ήδη το γέμισες χιόνια να πούμε. Τι μου κατεβάζεις. Τι βρήκα τώρα εδώ. Θα σε χώσω. Πάτη. Πάει και κουτσούλια από το περιστέρι. Κουτσού ρε μαλάκα. Α, δεν νιώθω τα χέρια μου. Κάτσε να βάλω το 4x4 Πέσε κάτω. Γιατί να πέσω κάτω. Για happy ending. Έφαγα ψόφο. Του nearest. Πέσε κάτω ρε, έτσι πέσεις κάτω γάμο το. Του nearest, ψόφισες. Ψόφισα, ναι. Ψόφος. Έτσι μιλάς. Έλα, σου έκανα ρε. Τι έτσι το κάνεις το Red Red νουμπά. Ήταν το ψόλεμα του Χάρη. Τη λύση τα ήκουσας. Αυτός είναι ο τάπηρος ο Κρέκας. Συνέχισε να κάνεις όπως έκανες πριν. Κάνε πάλι τον καθυστερημένο. Έλα. Έτσι βαρά, σαν γυναικούλα βαρά. Ο Κρέκας βαράει σαν γυναίκα. Όχι, δεν βαρά σαν γυναικούλα. Οι γυναικούλες βαράνε. Αχ, γαμώ τα χέρια σου. Αγαμίσου ρε, αγαμίσου. Ήταν το ψόλεμα του Κρέκα.